Και γεια σας παιδιά, εδώ πέρα είμαστε. Θα μπούμε Swing for Brain Rots σήμερα. Αν θέλετε κάντε με και friend, είδατε το όνομά μου στην αρχή. Θα το έχω και κάτω στην περιγραφή. Ναι, μπήκαμε. Εδώ πέρα, καθίστε λίγο γιατί κόλλησε. Οκ, μπήκαμε. Ναι, γίνεται. Οκ, έχω ένα swag soda. Βλέπετε λίγο τα λεφτά μου. Είναι πάρα πολλά. Δεν ξέρω, μια φορά θέλω να μπω και στο leaderboard. Αν μπορέσω κάποτε. Οκ, πάμε. Βλέπετε λίγο πόσο ψηλά πηδάω. Ναι, αν δείτε πάνω έχω πάρα πολύ swing και δύναμη. Οπότε δεν ξέρω τι να σας πω. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω και απλά βάζω διάφορα παιχνίδια που παίζω, αν θέλετε κι άλλα, κάντε ένα like, subscribe και γράψτε στα comment. Αν και εσείς είστε τόσο καλοί σε κάποιο παιχνίδι, πείτε μου να το παίξω, για να σας δείξω εγώ πόσο είμαι. Γιατί εγώ προσπαθώ να παίξω όλα τα παιχνίδια που είναι με brain rot, ή ωραία ή διάσημα. Ναι, εδώ πέρα φτάσαμε στο τελευταίο μέρος. Δεν ξέρω σε ποιο από τα 5 θα πάω, αλλά θα πάω στο μεσαίο γιατί νομίζω ότι είναι το πιο καλό παίζει. Οκ. Αυτό θα πάω να το πάρω τώρα. Καθίστε, οκ. Swing. Αν θέλετε μπορείτε να με κάνετε, όπως σας είπα και στην αρχή, friend, για να παίζουμε μαζί παιχνίδια, να κάνω αναβαθμίσεις βάσης και τα λοιπά. Θα πάρω αυτό το τριπλίτο εκεί πέρα ή το κοκκοντιλίτο. Όχι, το τριπλίτο, ναι. Οκ, πάμε, το πήραμε. Να ξέρετε, θα μπαίνα και άλλα παιχνίδια που δεν είναι με brain, γιατί σε κάποια είμαι πολύ καλός και σε κάποια είμαι πολύ κακός. Θα μπω σε πολλά που είμαι κακός και σε πολλά που είμαι κακός, για να σας δείξω πόσο καλός είμαι ή πόσο κακός είμαι. Και τώρα πάμε στο base. Όπως σας είπα και πριν, γράψτε στα comments το όνομά σας για να σας κάνω φίλους και τα λοιπά. Να ξέρετε ότι τα Mythic και τα Secret είναι πολύ καλό. Όπως τώρα σπώναρε Secret είναι πολύ καλό. Mythic είναι πολύ καλά που σπώναρε 2. Blocked Swing. Να, αυτό ήταν το μυστικό που ήθελα να σας δείξω τόση ώρα. Είναι blocked για μένα για κάποιο λόγο. Οκ, το πήραμε το τριπλίτο Kuato Second. Και τώρα θα δείτε τα brain rotάκια. Να το τριπλίτο. Και τώρα πάμε στα brain rots. Εδώ πέρα ένα Tonchis, ένα Nubini, ένα Pakramat, ένα Pandasini, ένα Chilling, Swag, Rino, Tung, Mateos. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!